τα ιατρικής. Έχουμε μαζί μας τον κύριο Θεοφάνη Μουτζούρη, ο οποίος είναι φυσικοθεραπευτής. Για να μιλήσουμε. Καλώς ήρθατε. Να είστε καλά. Έχετε και άγχος, αλλά εντάξει, και τράκ, μην ανησυχείτε, δεν είναι. Τράκ δεν έχουν μόνο οι ατάλλαντες, σας το λέω αυτό. Χαλαρώστε, ηρεμήστε, γιατί θα μιλήσουμε για τις κακώσεις μηνίσκου και τους τρόπους αντιμετώπισης. Έτσι, έτσι ακριβώς. Λοιπόν, ρωτάω και απαντάτε και αν θέλετε. Με καπακώνετε κιόλας κανονικά. Εντάξει. Λοιπόν, ποιος είναι ο ρόλος του μηνίσκου και ποια είναι η λειτουργική του σημασία στο σώμα, στον οργανισμό μας γενικότερα? Λοιπόν, ο μηνίσκος είναι μια ινοχόνδρινη κατασκευή, η οποία βρίσκεται μεταξύ του μυραίου οστού και της κνήμης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό στον ανθρώπινο οργανισμό, γιατί προστατεύει την άρθρωση από μια αρχόμενη αρθρίτιδα, διαχέει τα φορτία στην άρθρωση και εξασφαλίζει σταθερότητα στο γόνατο και ομαλή κύληση κατά διάρκεια της κάμψης και έκτασης του γόνατο, στη βάδισή μας. Από εκεί πέρα η πάροδος του χρόνου φέρνει φθορές. Και βέβαια στην καθημερινότητά μας μπορεί να υπάρχουν στιγμές όπου μπορεί να τον τραυματίσουμε και αυτό δημιουργεί διάφορα προβλήματα. Μάλιστα. Μπορούμε να τον τραυματίσουμε με ποιο τρόπο και πώς μπορούμε να καταλάβουμε ότι αυτό το οποίο έχουμε είναι κάκωση μηνίσκου? Υπάρχουν κάποια συμπτώματα? Λοιπόν, οι μηχανισμοί βλάβης σαφέστατα είναι κάποιες. Οι μηχανισμοί βλάβης είναι αρκετοί. Το θέμα είναι να μην υπάρχει απότομη κάμψη γόνατος με στροφή του γόνατος. Ναι. Οι στροφές του γόνατος, οι οποίες δημιουργούν πίεση στο μηνίσκο και παράλληλα ρογμές του. Όσο μεγαλύτερη είναι η κάμψη του γόνατος και η στροφή του, τόσο μεγαλύτερες είναι οι αλλοιώσεις που έρχονται σε αυτόν. Υπάρχει περίπτωση να δημιουργηθούν και άλλες αλλοιώσεις σε άλλες δομές του γόνατος. Για να το πούμε λίγο πιο απλά, εγώ ως μάμα πάθω μηνίσκο, πώς θα το καταλάβω, τι θα νιώσω? Σαφέστατα στο γόνατο θα δημιουργηθεί ένα είδημα, θα υπάρξει πόνος. Εάν μπλοκάρει το γόνατό σας, συνήθως μπορεί να υπάρχει ρήξη μηνίσκου. Και αυτό που πρέπει να εξετάσουμε αμέσως μετά είναι αν υπάρχει μια ολική ρήξη μηνίσκου ή μια μερική ρήξη μηνίσκου. Αυτές είναι κατηγορίες μετά που εξετάζουμε και αφορούν το κομμάτι της αποκατάστασης. Υπάρχει μεγάλη διαφορά στο να υπάρχει μια ολική ρήξη μηνίσκου και μια μερική ρήξη μηνίσκου. Εάν έχουμε ολική ρήξη μηνίσκου, συνήθως γίνεται μια χειρουργική επέμβαση. Στην μερική ρήξη μηνίσκου που παθαίνει πολλοί κόσμος. Μπορούμε να το αποφύγουμε. Να το αποφύγουμε με διάφορους τρόπους. Όλα αυτά όμως θέλουν να γίνει σωστή διάγνωση, σωστό τρόπο αντιμετώπισης. Το κάθε ένα έχει τη δική του έτσι, μελέτη, ώστε να καταλήξουμε στη σωστή θεραπεία. Από εκεί και πέρα, ο γιατρός, ο ορθοπαιδικός, επιλέγει τον τρόπο που εμείς θα κινηθούμε. Ο ορθοπαιδικός πάντα με έναν φυσικοθεραπευτή έρχεται σε συνεννόηση και βέβαια και με την τελική απόφαση του ασθενή, ανάλογα τη ζωή που θέλει να κάνει. Ένας αθλητής με μια μερική ρήξη μηνίσκου μπορεί να απαιτείται να κάνει επέμβαση, ας πούμε. Ενώ ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είναι αθλητής, με μερική ρήξη μπορεί να ζήσει αρκετά χρόνια και χωρίς πρόβλημα. Σε περίπτωση που κάποιος για να διορθωθεί το πρόβλημά του πρέπει να μπει στο χειρουργείο, να κάνει χειρουργική επέμβαση, ναι. Ποιες είναι οι συνέπειες αυτού του χειρουργείου που κάνει? Σίγουρα μετά το χειρουργείο της αφαίρεσης μηνίσκου ή τμήματος του μηνίσκου, ανάλογα τη ζημιά που υπάρχει, πρέπει να γίνει ένα σωστό πρόγραμμα αποκατάστασης. Έρχεστε κι εσείς. Εδώ ερχόμαστε οι φυσικοθεραπευτές. Ναι. Το πρόγραμμα αποκατάστασης πάντα γίνεται με συνεννόηση με τον ορθοπαιδικό που έχει κάνει την επέμβαση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να υπάρχει αυτή η συνεννόηση, ώστε να ξέρουμε ακριβώς το τμήμα του μηνίσκου που έχει γίνει αφαίρεση ή σειραφή. Σε κάποιες περιπτώσεις γίνεται και σειραφή, αν το κομμάτι του μηνίσκου αυτό αιματώνεται, γιατί αλλάζει και το πρόγραμμα αποκατάστασης. Τώρα, πείτε μου λιγάκι, τι θέλω να πω. Τις συνέπειες του χειρουργείου, δηλαδή κάποιος μπαίνει στη διαδικασία να κάνει χειρουργική επέμβαση. Σαφέστατα, η πάροδος του χρόνου φέρνει φθορές. Όταν έχουμε αφαιρέσει ένα κομμάτι του μηνίσκου ή όλο το μηνίσκο, στην άρθρωση του γόνατος αναπτύσσονται περισσότερα φορτία. Ο μηνίσκος απορροφάει φορτία. Οπότε οι δυνάμεις ελαττώνονται στις αρθρικές επιφάνειες. Ναι. Το να λείπει ένα κομμάτι από το μηνίσκο σημαίνει ότι οι αρθρικές επιφάνειες παίρνουν περισσότερα φορτία. Οπότε αναπτύσσονται μεγαλύτερες δυνάμεις. Αυτό παράλληλα σημαίνει ότι η φθορά του χόνδρου στα οστά θα έρθει σε πιο γρήγορο χρονικό διάστημα. Μάλιστα. Στον ανθρώπινο οργανισμό η αρχόμενη αρθρίτιδα, όλοι οι άνθρωποι παθαίνουν μετά τα 55 μας αρθρίτιδα, 55-60. Είναι η φυσιολογική μας εξέλιξη, ναι. Φυσιολογική φθορά. Όταν υπάρχει η αφαίρεση ενός τμήματος του μηνίσκου, στο κομμάτι που λείπει ο μηνίσκος, και ανάλογα, ανάλογα την καθημερινότητά μας, ανάλογα το τι θα έχουμε κάνει ως τότε, ίσως στο σημείο εκείνο θα αναπτυχθεί κάποια μορφή αρθρίτιδα. Μάλιστα.
Άρα για να ανακεφαλαιώσουμε, θα το καταλάβω αν πάθω μηνίσκο, θα υπάρχει πρίξιμο, θα υπάρχει πόνος. Θα το καταλάβω. Θα καταλάβω ότι θα υπάρχει μπλοκάρισμα. Κάτι πάει λάθος. Σίγουρα. Άρα έρχομαι σε εσάς και μου λέτε υπάρχουμε, έχουμε μηνίσκο. Δεν είναι όλοι οι μηνίσκοι για χειρουργείο. Όχι. Μπορούμε να έτσι με την ψυχοθεραπεία τους... Υπάρχουν περιπτώσεις όπου μπορούμε να κλειτώσουμε το χειρουργείο ή να το παρατείνουμε. Μάλιστα. Και στην περίπτωση που γίνει ένα χειρουργείο, μετά ο δικός σας ρόλος ως φυσικοθεραπευτή είναι να τον επαναφέρουν πάλι την κινητικότητα του, που έχει το γόνατο. Ο ρόλος του φυσικοθεραπευτή μετά από ένα χειρουργείο είναι να δυναμώσει το γόνατο, να ελαττώσει όλα τα συμπτώματα και να επαναφέρει τον ασθενή στην καθημερινή του δραστηριότητα. Έτσι. Πόσος χρόνος απαιτείται, ανάλογα, είναι ανάλογα με τη βαρύτητα του χειρουργείου ή υπάρχει συγκεκριμένο χρονοδιάγραμμα και λέμε σε 15 μέρες, 20 συνεδρίες κτλ. Φυσικοθεραπευτικές. Η επέμβαση του μηνίσκου σαν επέμβαση είναι πάρα πολύ απλή. Το θέμα είναι ότι ο οργανισμός αντιδράει περισσότερο. Υπάρχουν ασθενείς που επανέρχονται στις 20 μέρες μετά το χειρουργείο και υπάρχουν άλλοι που θέλουν και 1,5 μήνα. Αυτό που πρέπει όλους μας να ενδιαφέρει είναι το μέλλον. Ναι. Εύκολο είναι το να μπεις να κάνεις μια επέμβαση μηνίσκου και να τον διορθώσεις με τον τρόπο που θα επιλέξει ο ορθοπαιδικός να τον διορθώσει. Το πιο σημαντικό όμως είναι η συντήρηση που θα κάνουμε στην άρθρωση. Δηλαδή, ο φυσικοθεραπευτής θα σε επαναφέρει, θα δυναμώσει πάρα πολύ καλά ένα τετρακέφαλο που είναι η βασική μυϊκή ομάδα ενός γόνατος. Θα μειώσει το είδημα, θα επαναφέρει τη λειτουργικότητα. Όμως αυτό που πρέπει να κάνει ο καθένας είναι κάθε 6 μήνες συντήρηση με φυσικοθεραπείες ή γενικά γυμναστική. Η γυμναστική είναι το πιο σημαντικό τελικά. Μάλιστα. Λοιπόν, γιατρέ, μου ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ήταν ο κύριος Θεοφάνης Μουτζούρης, φυσικοθεραπευτής, ο οποίος μας μίλησε για τις κακώσεις μηνίσκου και τους τρόπους αντιμετώπισης. Και μετά τα